Το πρώτο αμερικανικό διαστημόπλιο Gemini με πλήρωμα 2 αστροναύτες πέταξε τον Μάρτιο του 1965. 3 μήνες αργότερα, με το Gemini 4, ολόκληρος ο κόσμος παρακολούθησε με κομμένη αναπνοή τον 20 λεπτό περίπατο στο διάστημα του αστροναύτη Edward White. Μερικούς μήνες αργότερα, στις 15 Δεκεμβρίου του 1965, 2 επανδρωμένα διαστημόπλια, το Gemini 6 και το Gemini 7, συναντήθηκαν στο διάστημα πλησιάζοντας το ένα με το άλλο σε απόσταση 30 μόλις εκατοστών του μέτρου. Το σπουδαιότερο όμως εγχείρημα έγινε στις 16 Μαρτίου του 1966, όταν ο Neil Armstrong και ο David Scott στο Gemini 8 συναντήθηκαν και συνδέθηκαν με την ειδική πλατφόρμα Aegina. Το διαστημικό πρόγραμμα έκανε έτσι ένα γιγάντιο βήμα προς τη σελήνη. Οι υπόλοιπες πτήσεις του προγράμματος Gemini συνέχισαν με μεγαλύτερη επιτυχία τις προσπάθειες πλευρίσματος και σύνδεσης του διαστημοπλίου με μη επανδρωμένα διαστημικά οχήματα. Στην τελευταία πτήση του προγράμματος, το Gemini 12 συνδέθηκε και πάλι με το πυραυλικό σύστημα της Aegina, κλείνοντας έτσι θριαμβευτικά το πρόγραμμα Gemini τον Νοέμβριο του 1966. Σειρά πια είχε το πρόγραμμα Apollon, στη διάρκεια του οποίου το όνειρο του ανθρώπου να περπατήσει στη σελήνη θα έπαιρνε σάρκα και οστά.